Όχι, όχι, όχι. Όχι, όχι, εντάξει, εντάξει, εντάξει. Εδώ είναι η κυρία Γεωργία μας. Πόσα χρόνια να το το συμποτήρι? 7, 8. Πόσα χρόνια να πόσα είναι ο κούρμος? Αυτό λέω, πόσα ήταν? Τι ήτανε, δεν ήτανε. Είναι. Όχι επειδή σαν στο ξυποτήρι μεγάλη ζημιά μας άρχισε στον όσο. Ποιο το έγινε? Τρέχει το εδώ. Ωραία. Ώρα εργασίας. Όχι μόνο εν ώρα εργασίας. Χαϊκερνία. Βασιλόπιτες. Ωραία, και ζουμάρισμα εκεί στην τέχνη. Θα γίνει χαμός. Δεν είχαν τόση επιτυχία που και παραμονή κάτι βασιλόπιτες. Ποιος τον είδε μάλλον στο τέτοιο? Εδώ κάνουμε τι παραμονή? Στις φωτογραφίες που ανεβάζει, ποιος τον είδε? Ποιον? Εμένα? Δεν ξέρω. Σοφία. Ποια Σοφία? Το πουστάκι. Εμένα πού με βρήκε η Σοφία? Στο Instagram λέει, ξέρω εγώ. Στο Instagram δεν είμαι εγώ μας τώρα. Όχι, αφού σε είδε ρε. Άμα σου λέω κάτι. Μήπως έχετε κανένα κοινό φίλο, ποιος ξέρει. Όχι, Instagram έχω, αλλά δεν έχω ανεβάσει. Α, εκεί λέει τις είδε. Δεν έχω Και ανεβάσει. είδε και... Άλλο το Facebook, άλλο το Instagram. Ναι. Ναι. Στο Facebook τις ανεβάζεις εσύ. Εγώ στο Facebook, όχι στο Instagram. Γιατί στο Instagram μπορεί να με ματιάξουν. Ποια είναι η Σοφία? Το πρωί πάρετε και παίρνει την τυρόπιτα, ο Στόλης. Ναι. Α, ναι. Ναι. Και μου λέει, μου είπε Σοφία έτσι και έτσι. Του λέω, άντε ρε. Ό,τι ανεβάζω, ανεβάζω. Τι θα δε. Άμα δεν ανεβάσω τη δουλειά μου. Το βίντεο δεν το έχεις για να το ανεβάσεις. Το βίντεο, αυτό δεν ξέρω το κάνω. Και τι μιλάμε πια. Και τι, άμα μιλάμε, τι έγινε? Έγινε κάτι? Καλαμπούρι κάνω. Παιδιά, σοβαρά μιλάμε. Να βγάλει από τα 145 τα 86 του και το πρωί και θα το βρει. Το καθάρισα θα πάρει μπροστά. Είναι πολύ πιθανό. Άμα πάρει μπροστά τώρα το ζυμωτήριο, θα σε βάλω μέσα, Γιάννη, Είναι πολύ θα σε πιθανό. χωρέσω το ταψί Είναι πολύ πιθανό. που πάγαμε την ταλαιπώρια της ζωής μας. Δεν το δοκιμάσατε. Το δοκιμάσαμε τις 4. Και εγώ την ώρα που ήρθα. Το δοκιμάσαμε. Μια φορά μη κόλλησε. Ήταν από χθες μου έκανε νερά. Σου έκανε Από νερά. χθες, από χθες. Από χθες, παιδιά. Μου λέει, εγώ το είπα προηγουμένως. Και του χρόνου να είμαστε καλά, εδώ να Ναι, ναι, κάνουμε. ναι. Και του χρόνου να είμαστε καλά.